την τρελή πορεία του ελληνικού μπάσκετ. Προσπάθησε να μεταδώσει αυτή την τρέλα σε όλο τον κόσμο και νομίζω ότι το κατάφερε, γιατί υπήρξαν και αθλήματα αλλά και χώρες οι οποίες πήραν παράδειγμα την τρελή πορεία του ελληνικού μπάσκετ και κάνουν και αυτοί τα όνειρά τους. Αυτό που θα ήθελα να πω όμως είναι το εξής, ότι το ελληνικό μπάσκετ το κατάφερε αυτό γιατί τουλάχιστον μέσα στο παρκέ αυτοί που παίζανε μεταξύ τους δίνανε μια καλή πάσα για να χαίρεται και ο άλλος, συμπαίκτες τους. Νομίζω ότι η ομάδα του 2005 που πήρε το πρωτάθλημα Ευρώπης και αυτή έδειχνε ότι μια έξτρα πάσα έκανε το αποτέλεσμα πιο υψηλό. Γι' αυτό το λόγο αυτό που θα ήθελα να πω ότι σήμερα το ελληνικό μπάσκετ χρειάζεται μια έξτρα πάσα και έξτρα δουλειά. Καλή τύχη, καλή σεζόν. Ευχαριστώ. Το ελληνικό μπάσκετ για την επόμενη.